Έχουμε ένα πολύ συγκινητικό βίντεο απόψε. Έλαβα ένα mail το οποίο με καθήλωσε από μια κοπέλα 17 χρόνων η οποία μας κάνει κατάθεση ψυχής. Θα το διαβάσω και δεν θα κάνω ιδιαίτερα πολλά σχόλια γιατί νομίζω ότι μιλάει από μόνο του. Κυρία Θέκλα, το πήρα σήμερα το πρωί, το πήρα χθες το βράδυ το mail. Το διάβασα σήμερα το πρωί, δεν το πήρα χαράματα. Κυρία Θέκλα, καλησπέρα. Με αφορμή το σημερινό σας βίντεο θέλω να σου μιλήσω για ένα θέμα σοβαρό, για το απόψινο βίντεο, το χθεσινό βραδινό βίντεο. Πήρα το θάρρος να σας γράψω και εγώ για την προσωπική μου εμπειρία ψυχολογικής βίας που δέχτηκα μόλις στις αρχές της εφηβείας μου. Η αλήθεια είναι πως ήθελα εδώ και πολύ καιρό να σας στείλω email, αλλά ντρεπόμουν και νιώθα πολύ άσχημα. Το βίντεο αυτό μου έδωσε θάρρος, οπότε ευχαριστώ την κυρία που το πρότεινε και εσάς που το κάνατε βίντεο. Η δική μου ιστορία ξεκινάει στην ηλικία των 13 ετών. Ήταν μια πολύ δύσκολη περίοδος για μένα. Η αδερφή μου είχε φύγει στο εξωτερικό για να εργαστεί και οι γονείς μου είχαν στρέψει όλη τους την προσοχή πάνω της. Η μητέρα μου αδιαφορούσε τόσο πολύ, σε σημείο που κάθε φορά που της απίφθινα τον λόγο, εκείνη απλώς κουνούσε το κεφάλι της καταφατικά ή δεν μου απαντούσε και καθόλου. Θα το ακούμε εμείς αυτά. Θα τα ακούμε αυτά εμείς οι γονείς που έχουμε περισσότερο από ένα παιδιά. Βρισκόντας συνέχεια η μάνα μου με το κινητό στο χέρι, μήπως και τη στείλει κάποιο μήνυμα η αδερφή μου ή την πάρει κάποιο τηλέφωνο. Εκείνη την περίοδο δεν είχα ούτε πραγματικούς φίλους. Ήμουν και ένιωθα μόνη. Έτσι λοιπόν μια μέρα γνώρισα ένα αγόρι 2 χρόνια μεγαλύτερό μου, εγώ 13 και αυτός 15. Αυτός λοιπόν παρουσιάστηκε στη ζωή μου σαν ένα χέρι σωτηρίας που θα κατάφερνε να με τραβήξει εντός εισαγωγικών και να με βγάλει έξω από τη μοναξιά μου. Θα άκουγε τα προβλήματά μου και θα με κατανοούσε και έτσι έγινε στην αρχή. Μετά από ένα χρονικό διάστημα είχαμε έρθει πολύ κοντά. Αυτός με την εικόνα του σωτήρα Παύλα Προστάτη είχε καταφέρει να κερδίσει την εμπιστοσύνη μου. Ένιωθα ασφάλεια κοντά του. Ένιωθα πως είναι ο μόνος άνθρωπος που νοιάζεται για μένα και επομένως τον ερωτεύτηκα. Αυτή τη στιγμή με κρατάει σύγκριο. Γιατί σκέφτομαι ένα 13χρονο κορίτσι που να μην έχει φίλες. Πολλά 13χρονα κορίτσια δεν έχουν φίλες. Πολύ δύσκολο πράγμα η φιλία. Και ειδικά στην εποχή της εφηβείας και ανάμεσα σε κορίτσια. Δεν έχει και φίλους. Και για τα δύο φύλλα είναι δύσκολη η φιλία στην εφηβεία. Σε όλη τη ζωή μας τα λέγαμε. Η μάνα της να είναι απούσα. Να της μιλάει και να μην απαντάει καν ή απλώς να κουνάει το κεφάλι της με την αγωνία και την έγνοια ότι πήγε το μεγαλύτερο της παιδί στο εξωτερικό για δουλειά και να έχει δίπλα της την κόρη της σε αυτή την κατάσταση και ο πατέρας φυσικά ζώντας στο ίδιο σπίτι και να μην συνειδητοποιούν ότι κάτι πάει χει με το παιδί τους. Να προσέξουμε εμείς οι γονείς τις προτεραιότητες μας πάρα πολύ. Άρα ένιωθα πως είναι ο μόνος άνθρωπος που νοιάζεται για μένα. Και να είναι η κόρη σου 13 χρόνων και να βρεθεί ένας 15χρονος να την κάνει να νιώσει πως είναι ο μόνος άνθρωπος που νοιάζεται για εκείνη και να τον ερωτευτεί. Από τότε η ζωή μου μαζί του πήρε την κάτω βόλτα. Από τότε η ζωή μου μαζί του πήρε την κάτω βόλτα. Εκείνος μου είχε πει πως ένιωθε το ίδιο για μένα και πως με αγαπούσε πολύ, αλλά ποτέ δεν μου ανοίχτηκε. Ποτέ δεν με άφησε να δω ποιος πραγματικά είναι και φυσικά δεν ήταν ποτέ μαζί μου. Και φυσικά δεν ήταν ποτέ μαζί μου. Συνέχεια έβρισκε δικαιολογίες για να μην είμαστε μαζί. Μου έλεγε ότι δεν είναι έτοιμος, ότι θέλει να μείνει μόνος του. Και την επόμενη μέρα είχε άλλη κοπέλα δίπλα του. Ουσιαστικά δεν ήθελε να είναι μαζί μου, αλλά ήθελε να με ελέγχει. Ήθελε να περνάει αυτός καλά και εγώ να κάθομαι σαν τη χαζή και να τον περιμένω. Κάτι που έκανα για τα επόμενα 2 χρόνια.
μέχρι να γίνω 15 χρόνων. Δεν με άφηνε ποτέ να βγω έξω με άλλα αγόρια, ούτε να έχω φίλους άνδρες. Μια φορά που βγήκα για καφέ με ένα φίλο μου, ήρθε στο ίδιο μαγαζί επίτηδες, μαζί με την κοπέλα του, έκατσε στο ίδιο τραπέζι μαζί μας και όταν ήρθε η ώρα να γυρίσω σπίτι, μου φώναξε, με έκανε να κλαίω και χτύπησε έναν τοίχο με το χέρι του. Φοβήθηκα τόσο πολύ γιατί νόμιζα πως θα χτυπούσε εμένα. Με είχε απομακρύνει από όλους τους φίλους μου, λέγοντάς μου πως κανένας τους δεν είναι αρκετά καλός για μένα. Τους έβριζε, τους γελιοποιούσε, τους έκανε να φαίνονται κακοί στα μάτια μου. Πολλές φορές μιλούσε εκείνος εκ μέρους μου στους φίλους μου και με έκανε να τσακωθώ μαζί τους ή να σταματήσω να μιλάω μαζί τους, σε απέκλεια αγάπη. Μου έλεγε πως εκείνος είναι ο μόνος αντάξιος άνθρωπος για να είναι δίπλα μου, πως μόνο εκείνος θέλει το καλό μου και πως μόνο εκείνος είναι καλός για μένα. Ένα άλλο ακραίο περιστατικό που είχα βιώσει μαζί του ήταν στη Δευτέρα Γυμνασίου, ήμουν 13-14 χρόνων, όταν του είπα πως ένα αγόρι προσπάθησε να με ακουμπήσει παρά τη θέλησή μου. Του το είπα γιατί όπως ανέφερα και παραπάνω τον εμπιστευόμουν. Αυτός πίστεψε ότι ο καλύτερος τρόπος να αξιοποιήσει αυτή την πληροφορία ήταν να με στριμώξει σε ένα στενό, κατατρομάζοντάς με και να σηκώσει απότομα την μπλούζα μου. Έπειτα έφυγε από πάνω μου και ξεκίνησε να γελάει. Με λίγα λόγια, νόμιζε πως θα ήταν μια πολύ καλή ιδέα να προσποιηθεί ότι θέλει να με βιάσει. «Αγάπη μου, τι επέρασες, κούκλα μου, μωρό μου, κόρη μου». Εγώ τρόμαξα τόσο πολύ, συγκλονίστηκα, έβαλα τα κλάματα. Το ρώτησα γιατί μου το έκανε αυτό και εκείνος απάντησε «Γιατί ο τρόμος στα μάτια σου έχει πλάκα». «Γιατί ο τρόμος στα μάτια σου έχει πολύ πλάκα». Ο άρρωστος. Ήμουν τόσο ευάλωτη και μικρή εντός εισαγωγικών μπροστά του ή τουλάχιστον έτσι με έκανε να πιστεύω. Ζούσα με το φόβο πως θα με χτυπήσει, θα με βιάσει, θα με βρήσει. Ειλικρινά με κατέστρεψε. Με έκανε να νιώθω άχρηστη. Με έκανε να αισθάνομαι πως δεν αξίζω τίποτα και ότι η ελεηνή του συμπεριφορά μου αξίζει. Με έκανε πραγματικά να πιστέψω πως η ζωή μου εξαρτάται από αυτόν και πως χωρίς αυτόν είμαι ένα τίποτα, είμαι ένα σκουπίδι. Θυμάμαι χαρακτηριστικά όλες τις φορές που μου έλεγε «Χωρίς εμένα είσαι ένα τίποτα» ή «Χωρίς εμένα δεν θα καταφέρεις τίποτα στη ζωή σου». Ελεγχτικές συμπεριφορές, αυταρχικές συμπεριφορές, ψυχικά κακοποιητικές συμπεριφορές. Υποτιμούσε την νοημοσύνη μου, το μυαλό μου, καταπατούσε την αξιοπρέπειά μου. Μου έλεγε συνέχεια «Νομίζεις πραγματικά πως είσαι πιο έξυπνη από μένα? Κανείς δεν είναι πιο έξυπνος από μένα. Είσαι ένα τίποτα χωρίς τη δική μου καθοδήγηση». Με έλεγε χαζή, άσχημη, ανίκανη. Αυτός ο άνθρωπος με έκανε να κλαίω νύχτες ολόκληρες. Να είμαι κάθε μέρα στενοχωρημένη. Κλειστή στον εαυτό μου, με είχε κακοποιήσει τόσο πολύ ψυχικά που δεν έβρισκα τη δύναμη να σηκωθώ από το κρεβάτι, αγάπη μου. Δεν μπορούσα να κάνω τίποτα που να μου αρέσει, διότι δεν άρεσε σε εκείνον. Και αν τολμούσα να κάνω κάτι που χαροποιεί εμένα, με απειλούσε με την απουσία του και δεν μου μιλούσε για μέρες και μήνες ολόκληρους. Επέστρεφε στη ζωή μου όποτε ήθελε. Είχε σχέσεις με κοπέλες που επίσης τις κακοποιούσε ψυχολογικά και τις απατούσε μαζί μου. Μη φανταστείτε τίποτα τρελό, ήμουν πολύ μικρή. Εννοείς ότι δεν κάνατε κάτι ολοκληρωμένο, ευτυχώς, στα 13 σου και με τέτοιον τύπο. Δεν ήξερα δηλαδή ότι έβγαινε και με άλλες, αλλά και τις φορές που το ήξερα, επέτρεπα στον εαυτό μου να έχει το ρόλο της δεύτερης, το ρόλο της λεγόμενης καβάντσας και φυσικά πίστευα ότι αυτό μου αξίζει. Επέτρεπα και σε άλλα αγόρια να με θεωρούν δεύτερη και γενικότερα ανθρώπους να μου συμπεριφέρονται άσχημα, επειδή ακριβώς αυτό με έκανε να πιστέψω αυτός ότι αξίζω. Ότι αξίζω να είμαι δεύτερη, ότι αξίζω το λίγο. Έπειτα από μακροχρόνια. Είναι κορίτσι 17 χρόνων μου τα γράφει αυτά. Έπειτα από μακροχρόνια κακοποίηση της ψυχής μου, έπειτα από τόση στενοχώρια, τόση ταλαιπωρία σωματική και ψυχική, αφού όταν πονάει η ψυχή ξασθενεί και το σώμα, μια μέρα κατάφερα να συνειδητοποιήσω ότι άνθρωπος ήταν χειριστικός, νάρκισσος, οριακά ψυχασθενής. Δεν γνωρίζω ακόμη και σήμερα πως κατάφερα να ξυπνήσω. Ίσως ωρίμαζα αρκετά, ίσως κουράστηκα τόσο πολύ που να μην αντεχάλω. Έτσι αποφάσισα ότι έπρεπε να πάρω τη ζωή στα χέρια μου.
Ζήτησα βοήθεια από την οικογένειά μου, από τους φίλους μου, από καθηγητές, ακόμη και από σύμβουλο ψυχικής υγείας. Και πολύ καλά έκανες, αγάπη μου. Θυμάμαι ότι για να τον βγάλω από τη ζωή μου χρειάστηκε να τον πάρω τηλέφωνο, μιας και φοβόμουν να τον αντιμετωπίσω από κοντά, γιατί πίστευα πως θα είναι βίαιος ή πως θα καταφέρει να μου αλλάξει και πάλι γνώμη. Όταν τον πήρα τηλέφωνο, είχα δύο φίλες δίπλα μου να μου κρατάνε σφιχτά τα χέρια, αφού δεν ένιωθα ότι μόνη μου μπορούσα να τα καταφέρω. Στη συνέχεια κατάφερα να τον αντιμετωπίσω και πρόσωπο με πρόσωπο, εφόσον πλέον είχα καταφέρει σε ένα βαθμό να αποκτήσω ξανά το δυναμισμό μου. Μετά από ένα χρόνο περίπου, σήμερα που είμαι 17 ετών, ξαναεπικοινώνησε μαζί μου, μου είπε πως έχει αλλάξει σαν άνθρωπος και πως θα ήθελε να έχει μια τυπική σχέση μαζί μου. Εγώ σαν ηλίθια δεν το αρνήθηκα, ειλικρινά κυρία Θέκλα μου δεν ξέρω τον λόγο που το ξανά έκανα αυτό στον εαυτό μου. Διότι πίστευα πως πλέον θα μπορούσα να τον ερωθετήσω. Είναι εξάρτηση, κόρη μου. Είναι εξάρτηση. Είναι η συνεξάρτηση. Με έπαιρνε τηλέφωνο μια φορά ανά 2 ή 3 μήνες, κάτι που αρχικά δεν με πείραξε. Στη συνέχεια όμως απέφευγα να το απαντήσω στο τηλέφωνο, του έλεγα ότι έχω δουλειές ή δεν το σήκωνα και καθόλου. Σιγά σιγά συνειδητοποίησα πως και πάλι, έστω και τηλεφωνικά, αρχίζω να αποκτώ τον ίδιο ρόλο που είχα και πριν. Το ρόλο του ενός τηλεφώνου μια φορά το μήνα, όποτε θυμόταν εκείνος. Προσπαθούσε και πάλι να μάθει για την προσωπική μου ζωή, να μειώσει εμένα, την νοημοσύνη μου, να προσβάλλει και να μειώσει τους ανθρώπους που έχω στη ζωή μου. Αυτή τη φορά όμως δεν το ανέχτηκα. Και καλά έκανες, αγάπη μου. Χούβερινγκ σου είχε κάνει στην ουσία. Δηλαδή σε τράβηξε πίσω, να σε έχει εκεί να σε ελέγχει. Του είπα πως δεν θέλω σχέσεις μαζί του, οριστικά. Τον μπλόκαρα από όλα τα social media, από το τηλέφωνο μου, από οποιοδήποτε μέσο μπορούσε να επικοινωνήσει μαζί μου και δεν ξανασχολήθηκα. Με πήρε 2 φορές τηλέφωνο από ξένο αριθμό με απόκρυψη. Την πρώτη το σήκωσε διότι πίστευα πως ήταν κάποια φάρσα. Μετά κατάλαβα πως ήταν αυτός αφού ξεκίνησε να μου φωνάζει σαν ιστερικός και το έκλεισα. Μπλόκαρα και τον αριθμό της απόκρυψης, μπλόκαρα όλους τους φίλους του και τα ψεύτικα προφίλ που είχε. Έφτιαχνε ψεύτικα προφίλ για να μπορεί να έχει πρόσβαση στα social media άλλων ανθρώπων χωρίς να το ξέρω. Πλέον δεν σηκώνω ξένα τηλέφωνα, δεν αποδέχομαι στα social media κανέναν άνθρωπο που δεν γνωρίζω. Για λίγο καιρό με είχε τρομοκρατήσει η πράξη του αυτή, όμως με τη στήριξη των γονιών μου το ξεπέρασα. Είμαι 17 ετών, έχω πλέον δίπλα μου ανθρώπους που με αγαπούν και με αποδέχονται όπως είμαι. Έχω μια υγιή σχέση με ένα αγόρι που με αγαπάει πολύ και με σέβεται εδώ και ένα χρόνο. Μπράβο, αγάπη. Είμαι χαρούμενη και ευτυχισμένη. Προσπαθώ καθημερινά με υποστήριξη από σύμβουλο ψυχικής υγείας, από ψυχολόγο, αλλά και με την υποστήριξη των δικών μου ανθρώπων, να ξεπεράσω τον αβάσταχτο πόνο και τις αμφιβολίες που κατάφερε να χαράξει αυτός ο άνθρωπος μέσα μου. Παλεύω καθημερινά να συγχωρέσω τον εαυτό μου, να τον συγχωρέσω που επέτρεψα σε έναν τέτοιον άνθρωπο να με καταπατήσει και να με καταστρέψει ψυχικά. Παλεύω να με πείσω πως δεν έφταιγα εγώ. Δεν έφταιξα εγώ, όχι αγάπη μου, δεν έφταιξες εσύ. Δεν έφταιξες. Να πιστέψω πως είμαι αρκετή, να πιστέψω στον εαυτό μου, στις ικανότητές μου, να στηριχθώ και πάλι στα πόδια μου. Όλα τα προβλήματα που μου προκάλεσε τα αντιμετωπίζω σήμερα καθημερινά. Σε λίγους μήνες δίνω πανελλήνιες, προσπαθώ να επικεντρωθώ στο στόχο μου και να πιστέψω σε μένα. Αγάπη μου, πάρα πολύ καλή επιτυχία από όλους μας εδώ στο κανάλι. Αγάπη μου. Κυρία Θέκλα, το μήνυμα που πήρα μέσα από όλη αυτή την ιστορία και που θέλω να περάσω μέσα από αυτό το email που τώρα σας γράφω με δακρυσμένα μάτια και εμείς κλαίμε που σε δει, το διαβάζω. Είναι διπλό. Το πρώτο είναι να μιλάμε. Οι άνθρωποι πρέπει να μιλάμε, να αναζητούμε βοήθεια. Ποτέ δεν είναι αργά για να ζητήσεις βοήθεια, όσος καιρός και αν έχει περάσει. Αυτοί οι άνθρωποι είναι επικίνδυνοι και ζουν ανάμεσά μας, μας καταστρέφουν ψυχικά, μας ποδοπατούν. Πρέπει να θεραπεύουμε τον εαυτό μας και να το συγχωρούμε, γιατί αργότερα όλα αυτά τα προβλήματα τα βρίσκουμε μπροστά μας, όπως τα βρίσκω εγώ τώρα με τις πανελλήνιες. Θα τα καταφέρω όμως, αγάπη μου, θα τα καταφέρεις. Όλοι μπορούμε να τα καταφέρουμε. Το δεύτερο είναι να αγαπάμε τον εαυτό μας. Να μην επιτρέπουμε ποτέ, ποτέ, ποτέ σε κανέναν άνθρωπο να καταπατά τα όρια μας, να προσβάλλει το μυαλό μας, την νοημοσύνη μας, την αξιοπρέπειά μας. Πάντα πρέπει να υπερασπιζόμαστε τον εαυτό μας. Η αξιοπρέπεια και η ψυχική υγεία δεν κάνουν εκπτώσεις. Σας ευχαριστώ που μου δώσατε τη δυνατότητα να μιλήσω και να ξελαφρώσω. Για μένα ήταν πραγματικά μια κατάθεση ψυχής. Εμείς ευχαριστούμε που την έκανες. Κουράγιο, χαμόγελο, αισιοδοξία, ελπίδα, υπομονή. Υπάρχει σωτηρία για όλους αρκεί να προσπαθούμε.
με εκτίμηση. Εγώ δεν έχω τίποτα να προσθέσω, κόρη. Μόνο ότι σου στέλνω την αγάπη μου. Είσαι φως.